Πάμε να κάνουμε μια συζήτηση για πολλά και διάφορα θέματα. Η κύρια αφορμή βεβαίως έχει να κάνει με τα εισιτήρια διαρκείας και θέλουμε να έχουμε και θέση της ΠΑΕ ΠΑΟΚ και το πώς αντιμετωπίζει αυτόν τον αρκετά μεγάλο αριθμό που ανακοινώθηκε χθες στον πρώτο μήνα διάθεσης των εισιτηρίων, τελείωσε η περίοδος των ανανεώσεων. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ ανακοίνωσε ότι διέθεσε 8.625 εισιτήρια, ενώ πέρυσι είχε σε όλο το καλοκαίρι 9.103 εισιτήρια. Έτσι είναι σημαντική η άνοδος που διαφαίνεται ότι υπάρχει. Και με αυτή την αφορμή, αλλά και για άλλα θέματα, θα καλησπερίσουμε τον υπεύθυνο επικοινωνίας της ΠΑΕ, τον κύριο Κυριάκο Κυριάκο. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς όλους. Είναι μια έκπληξη για εσάς αυτή η κατάσταση και ειδικά αυτό που συνέβη τις τελευταίες ημέρες από ό,τι μάθαμε, γιατί δίνατε 600, 700, 800 διαρκές τη μέρα. Όχι, έκπληξη δεν μπορώ να πω. Ότι ήταν, φαινόταν από την αρχή του καλοκαιριού, από το τέλος του προηγούμενου πρωταθλήματος, ότι υπάρχει μια θετικότερη αντιμετώπιση του κόσμου προς την ομάδα. Μια ενεργοποίηση ανθρώπων που για κάποιους λόγους τα τελευταία χρόνια απήχαν από την αγορά εισιτηρίου διαρκείας. Και φαινόταν ότι θα υπάρξει μεγαλύτερη ζήτηση. Και είναι χαρά μας που υπάρχει. Νομίζω ότι η δυναμική είναι ακόμη μεγαλύτερη. Νομίζω ότι έκαναν μια κοιλιά για πολλούς λόγους, και κοινωνικούς και οικονομικούς, τα τελευταία 3-4 χρόνια σε όλες τις ομάδες τα εισιτήρια διαρκείας. Αλλά τελικά, επειδή πρόκειται έτσι και αλλιώς και για την πιο συμφέρουσα λύση για κάποιον φύλαθλο, θεωρώ ότι μπορούμε να υπολογίζουμε σε μια σημαντική αύξηση από φέτος. Μπράβο, να το ξεκαθαρίσουμε. Οι 8.625 δεν είναι απαραίτητα όλοι παλιοί πεσσινοί κάτοχοι που ανανέωσαν, έτσι. Πουλήθηκαν και νέα εισιτήρια, ναι. Δεν έχω αυτή τη στιγμή τα συγκεντρωτικά στοιχεία για το πόσοι περσινοί ανανέωσαν και πόσα είναι τα νέα εισιτήρια διαρκείας. Αυτό θα γίνει με μια εκαθάριση στο ενδιάμεσο της διάθεσης, δηλαδή αυτές τις μέρες, μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Οπότε θα μπορούμε να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα. Αλλά είναι πραγματικά, όπως το είπατε, και το ξέρουμε και εμείς από το περιβάλλον μας, ότι αρκετοί φύλαθλοι μετά από χρόνια, 2, 4, 5, πήραν διαρκείας. Έχετε και εσείς το ίδιο μήνυμα και δεν ξέρω αν έχετε εξήγηση γι' αυτό. Αν μπορείτε να έχετε εξήγηση. Εγώ θεωρώ ότι ένα μεγάλο και ίσως το πιο σπουδαίο ρόλο το παίζεται η προσμονή, η βεβαιότητα πια, ότι οι συνθήκες στο ελληνικό ποδόσφαιρο θα αλλάξουν συνολικά. Και δεν μιλάμε μόνο για το αγωνιστικό κομμάτι της ΠΑΕΠΑΟΚ, που είναι ένα κομμάτι, αλλά μιλάμε και για τις συνθήκες του ανταγωνισμού. Νομίζω ότι είναι ένας πολύ βασικός λόγος, μαζί με το ότι η ΠΑΕΠΑΟΚ κινήθηκε γρήγορα σε αυτή τη μεταγραφική περίοδο, έχει στην ουσία διαμορφώσει τα βασικά χαρακτηριστικά της ομάδας που αναμένεται στη διάρκεια της σεζόν. Ο κόσμος πιστεύει σε αυτό το project και νομίζω ότι αυτοί οι δύο λόγοι βασικά είναι που οδήγησαν περισσότερο κόσμο να αγοράσει εισιτήρια. Πραγματικά πιστεύετε και έχετε μήνυμα ότι ο κόσμος αισιοδοξεί πως θα αλλάξει κάτι στο ποδόσφαιρο? Δηλαδή είναι με την έννοια ότι δεν γίνεται χειρότερα, ή εσείς αν είστε ένα φύλαθλος, πραγματικά θα αισιοδοξήσατε? Ναι, φαίνεται ότι η συγκεκριμένη διοίκηση της ΕΠΟ, γενικότερα η δύναμη των ομάδων που συνέθεσαν τα προηγούμενα χρόνια αυτό που λεγόταν αντιπολίτευση, δείχνει ότι στη διάρκεια της φετινής σεζόν, το αργότερο μέχρι τον Οκτώβριο στις εκλογές της ΕΠΟ, θα αλλάξουν πολλά. Και είναι κομβικό σημείο αυτό για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ναι. Μιλάμε ότι θα ανατραπεί ένα σύστημα που συμπληρώνει 2 δεκαετίες. Αυτή η προσμονή νομίζω ότι αυτή μετατρέπεται και μετά τη Γενική Συνέλευση σε μια βεβαιότητα για τις αλλαγές, και ο κόσμος πιστεύει ότι αυτές οι αλλαγές θα κάνουν καλό, και καλά κάνει και πιστεύει σε αυτό το πράγμα. Εμείς το πρεσβεύουμε όσο πιο δυνατά μπορούμε. Σε συζητήσεις που έχετε εντός ΠΑΕ, παραγωγικά, με όλους τους υπευθύνους και συνεργάτες, έχετε βάλει κάποιο στόχο για φέτος, για τα εισιτήρια διαρκείας? Όχι, δεν υπάρχει συγκεκριμένος στόχος. Έχω πει και άλλη φορά ότι είναι ευτύχημα για την ΠΑΕΠΑΟΚ, για τον ΠΑΟΚ, για την οικογένεια του ΠΑΟΚ και για όλους τους φιλάθλους, ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει την οικονομική ανάγκη να αυξήσει τα εισιτήρια διαρκείας. Ευτυχώς υπάρχει ο Ιβάν Σαββίδης που έχει εξασφαλίσει την οικονομική ευμάρεια στην ΠΑΕΠΑΟΚ, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό οι ομάδες να είναι αυτάρκες.
Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουμε την ανάγκη να μαζέψουμε μετρητά όπως το είχαμε το 8, το 7, ναι, το 10, το 11. Είναι περισσότερο μία, αν θέλετε, ένα exit poll για το πόσο ο κόσμος πιστεύει σήμερα που μιλάμε στην ομάδα. Φυσικά, η ομάδα δεν δίνει εξετάσεις τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο μόνο, δίνει διαρκείς εξετάσεις και οι πιο σημαντικές τις είναι συνήθως στο τέλος της χρονιάς. Όμως, όταν βλέπεις ότι ο κόσμος αγκαλιάζει με θετική ενέργεια την ομάδα, θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο όπλο για να έχεις μια καλή σεζόν. Γενικά αυτό λείπει, η πίστη λείπει, η συσπήρωση, η θετική ενέργεια. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα επιστρέφουν και είναι θετικό που επιστρέφουν και θα διευκολύνουν τις εξελίξεις να αναπτυχθεί ο ΠΑΟΚ πιο ομαλά. Μπράβο. Αυτό κρατάμε, είναι πολύ βασικό, πολύ βασικό. Μία μόνο διευκρινιστική ερώτηση. Στο νούμερο που ανακοινώθηκε, είναι μέσα και τα 1000 εισιτήρια που έδωσε? Είναι μέσα και αυτά. Ωραία, ωραία. Μαζί με αυτά είναι περίπου 2,5 με 3.000 περισσότερα τα εισιτήρια σήμερα από ό,τι ήταν πέρυσι στην αντίστοιχη περίοδο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα, ωραία, να το ξέρουμε γι' αυτό. Άρα, κάνετε μια εκτίμηση για το τι έχει συμβάλει και κρατάμε το δεύτερο κομμάτι που λέτε ότι εδώ και λίγο καιρό, θα μας το πείτε εσείς πώς και γιατί, παρατηρείτε μια αλλαγή κλίματος, μια καλύτερη συσπήρωση, μια μεγαλύτερη θετική ενέργεια. Πώς το προσδιορίζετε, από πού λέτε ότι αλλάζει το πράγμα αυτό? Κοιτάξτε, ζούμε καθημερινά σε μια πόλη που, δόξα του Θεού, μας δίνει πάρα πολλά ερεθίσματα και θετικά και αρνητικά για να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε το ναι. κλίμα. Γενικότερα φαίνεται ότι υπάρχει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη, περισσότερη πίστη, λιγότερη κακόπιστη κριτική. Όλα αυτά τα πράγματα συνθέτουν ένα σκηνικό περισσότερο θετικό απέναντι στην ομάδα. Ξαφνικά έγινε αυτό? Ή τα αποτελέσματα από τον Απρίλιο και μετά είναι που? Νομίζω ότι όλα συντέλεσαν από λίγο. Δηλαδή, οι κυριότερες πηγές κριτικής καλόπιστης και κακόπιστης τα προηγούμενα χρόνια ήταν οι ταχύτητες στις μεταγραφές, η αποτελεσματικότητα στα παιχνίδια και η κάλυψη των κενών με παίχτες κοινής αποδοχής που κουβαλάνε μαζί τους ένα βιογραφικό που δεν αφήνει περιθώριο αμφισβήτηση. Και η θέση του ΠΑΟΚ στα μεγάλα προβλήματα του ποδοσφαίρου της χώρας. Ασφαλώς. Αυτό είναι πάγιο. Αυτό είναι μια πάγια κουβέντα η οποία, εντάξει, θα επεκταθούμε πάρα πολύ αν την ανοίξουμε τώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει όλα αυτά θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ εγκαθιδρύει, αν θέλετε, την ηγετική του φυσιογνωμία και στο αγωνιστικό και στο παρασκηνιακό κομμάτι του ποδοσφαίρου και όλα αυτά γίνονται αντιληπτά και νομίζω ότι γι' αυτό το λόγο σιγά σιγά μειώθηκαν οι αντιδράσεις. Αν μη τι άλλο, κανείς δεν λέει ότι θα σταματήσουν ποτέ τα λάθη στη διοίκηση μιας ομάδας ή ακόμη στην εξέλιξη στην αγωνιστική μιας ομάδας. Όμως είναι πολύ διαφορετικό τα λάθη από το φύλαθλο κοινό της ομάδας να αντιμετωπίζονται θετικά και ο κόσμος να βοηθάει την ομάδα να βελτιώσει τα λάθη, ακόμη και με την πίεση, τη λογική πίεση που ασκεί. Και είναι άλλο πράγμα το οποιοδήποτε λάθος να εκλαμβάνεται ως μοιραίο λύστημα και να δημιουργεί αντιδράσεις ανεξέλεγκτες και αρνητικότητα, αρνητισμό σε όλα τα πράγματα. Νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι έχουμε βελτιωθεί πάρα πολύ ως οικογένεια, ως κοινωνία. Και είναι η σημαντικότερη αρχή για να, όπως σας είπα και πριν, να εξελιχθεί ο ΠΑΟΚ ομαλά, να αναπτυχθεί ο ΠΑΟΚ ομαλά. Γιατί και τα προηγούμενα 3 χρόνια θεωρώ ότι, το είχα πει και παλιότερα, τουλάχιστον 2 χρόνια έχει, ότι η έλευση του Ιβάν Σαββίδη ήταν ένα θετικό σοκ στην οικογένεια του ΠΑΟΚ και στην κοινωνία της Θεσσαλονίκης. Ναι. Όμως δεν ξέρω κατά πόσο όλοι εμείς ήμασταν έτοιμοι να υποδεχτούμε και να, σε εισαγωγικά, εκμεταλλευτούμε προς όφελος της ομάδας αυτό το σοκ που δημιουργήθηκε. Θεωρώ ότι μας πήρε λίγο χρόνο να αντιληφθούμε τι ακριβώς θετικό συνέβη στην ομάδα. Θεωρώ ότι πολλοί κόσμος επαναπάθηκε και θεώρησε ότι τώρα που βρέθηκαν τα χρήματα όλα είναι ζήτημα χρόνου και μάλιστα σύντομου χρονικού διαστήματος να έρθει η επιτυχία, να έρθουν τα πρωταθλήματα, να έρθουν οι τίτλοι, αγνώντας φυσικά ότι το ποδόσφαιρο έχει παγκοσμίως κάποιες αρχές που πρέπει να σεβαστείς για να χτίσεις μια ομάδα που δεν θα πάρει απλά ένα πρωτάθλημα, γιατί αυτό μπορεί να γίνει, αλλά που θα έρθει για να μείνει στην ελίτ του ποδοσφαίρου και της χώρας και να ανέβει και σκαλοπάτια στην ευρωπαϊκή κατάταξη.
Όλα αυτά χρειάζονται χρόνο. Στην Ελλάδα χρειάζονται ακόμη περισσότερο χρόνο όταν έχεις να αντιμετωπίσεις και ένα οργανωμένο σύστημα το οποίο είναι από την αρχή απέναντί σου. Οπότε νομίζω ότι τώρα ενεργοποιήθηκε περισσότερο κόσμος μετά και το Μάρτιο, τον ημιτελικό κυπέλο, που εκείνο το μάτς έφερε γρήγορα εξελίξεις που τις περιμέναμε χρόνια. Mm. Νομίζω ότι ο κόσμος αντιλήφθηκε ότι η συμμετοχή του είναι πάρα πολύ σημαντική, ακόμη και αν ο Ιβάν Σαββίδης πραγματικά μπορεί να εγγυηθεί την οικονομική σταθερότητα και την οικονομική ανάπτυξη του ΠΑΟΚ. Τώρα, δεν είναι άσχετο με αυτά που συζητάμε. Mm-hmm. Στο τελευταίο τεύχος του περιοδικού της ΠΑΟΚ, το Τούμπα Magazine, το οποίο πράγματι είναι και πολύ ωραίο, έχει και πολλά θέματα για να διαβάσεις, έχετε ένα άρθρο στο οποίο είναι σαν να κάνετε, τι να πω τώρα, μεταπτυχιακό, σαν έχετε μελετήσει όλο αυτό το φαινόμενο της γκρίνιας, το οποίο συζητάμε χρόνια και αφορά τον ΠΑΟΚ. Ναι. Έχετε καταλήξει κάποιο συμπέρασμα? Πρώτα απ' όλα, γιατί αυτό είναι ένα κορυφαίο θέμα για τον ΠΑΟΚ? Αν είναι πράγματι και γιατί το θέλετε και εσείς έτσι και το αντιμετωπίζετε? Και λίγο, ναι, αφήνουμε λίγο και παρακαλώ και τους ακροατές να το αντιληφθούν έτσι. Να ξεκαθαρίσω δύο πράγματα. Πρώτον, ναι, γράφοντας ένα άρθρο στο περιοδικό, λίγο αφήνω την ιδιότητά μου, δεν εκφράζω την ομάδα, εκφράζω τον εαυτό μου. Ναι, πράγμα που εμείς που έχουμε μια δημοσιογραφική, αν θέλετε, αφετηρία, το έχουμε και ανάγκη που και που να το κάνουμε. Έτσι. Mm-hmm. Δεύτερον, πρέπει να διαφορήσουμε, γι' αυτό κάποιος θα πρέπει να έχει διαβάσει το άρθρο για να αντιληφθεί, ότι το πρόβλημά μου δεν είναι η κριτική, ακόμα και η σκληρή κριτική, το πρόβλημά μου είναι αυτή η μύρλα. Πώς διαχωρίζετε το ένα με το άλλο? Πού είναι το όριο? Πού είναι? Είναι ποιος την κάνει? Είναι τα επιχειρήματα? Πόσες φορές έχετε συναντήσει, ας πούμε, τον φύλαβλο καρικατούρα, ο οποίος, ας πούμε, όταν ο παίχτης του χάνει την μπάλα, τον βρίζει κατσίκι με δυο δεξιά πόδια κτλ. Και όταν βάζει γκολ, τον αποθεώνει μέσα σε 5 λεπτά. Το πρόβλημά μου είναι οι άνθρωποι που γκρινιάζουν για να γκρινιάξουν. Που ο λόγος ύπαρξής τους, ας πούμε, στην ποδοσφαιρική κοινωνία είναι για να ακούγεται η άποψή τους πιο δυνατά από τις άλλες, και για να γίνει αυτό πρέπει να είναι πάντα αιρετική και πάντα απέναντι από το mainstream, ας πούμε. Και για τι ποσοστό μιλάμε? Τι ποσοστό μιλάμε? Δεν ξέρω ποιο είναι το πραγματικό ποσοστό τους. Εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό τους, αλλά είναι πολύ φασαριώδες. Είναι αυτή η θεωρία του Άργιου Τενεκέ. Δηλαδή, θεωρώ ότι όσο πιο ανούσια και όσο πιο συνωμοσιολογική είναι η άποψή τους, τόσο πιο πολύ φασαρία την εκφράζουν, και αυτό το πράγμα είναι ενοχλητικό για τους υπόλοιπους όλους. Και φυσικά εκείνοι απομονώνονται σε ένα mini group, βρίσκουν, ας πούμε, τους χώρους έκφρασης τέτοιων απόψεων, αλλά δυστυχώς η χορύπανση που προκαλούν επηρεάζει όλους τους υπόλοιπους. Αυτό είναι στην ουσία το κομμάτι του άρθρου, και έρχεται και από την πλευρά, ας πούμε, αν θέλετε, ότι υπήρξα ο αποδέκτης, άμεσος αποδέκτης τέτοιων εκφράσεων όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά ποτέ, ακόμα και όταν αποδείχθηκε ότι έκαναν λάθος, ας πούμε, τη στιγμή που φώναζαν, κανείς δεν είχε το σθένος να πάει και να τους πει: ρε παιδιά, μας ζαλίσατε τον έρωτα, ας πούμε, ένα καλοκαίρι για τις μεταγραφές που κάναμε. Την επόμενη χρονιά που αποδείχθηκαν ότι αυτές οι μεταγραφές ήταν καλές, γιατί δεν βγήκατε να πείτε έκανα λάθος ποτέ? Γιατί δεν γίνεται? Γιατί μετά πρέπει να περάσουμε στην επόμενη γενιά γκρίνια. Εντάξει, αυτή η γενιά όμως από κάπου καλλιεργείται, Κυριακό. Ναι, εντάξει, καλλιεργείται από εσάς. Μάλλον όχι από εσάς. Καλλιεργείται από μέσα μαζικής ενημέρωσης, που μπροστά στους αριθμούς δεν ενδιαφέρονται για την ποιότητα των ακροατών. Και αυτό, εγώ δεν μπορώ να κατηγορήσω τους μηντιάρχες, αλλά γιατί σε μια εποχή, ας πούμε, που μειώνονται τα ακροατήρια και το κοινό γενικότερα, είναι φυσιολογικό να προσπαθούν να στηριχθούν σε ένα οποιοδήποτε κοινό. Και εγώ έρχομαι και λέω ότι εντάξει, αυτοί θέλουν να αυξήσουν τα νούμερά τους. Εσύ θες να προστατεύσεις την εταιρεία σου. Υπάρχουν συγκρουόμενα συμφέροντα. Και τι κάνει ο ΠΑΟΚ γι' αυτά? Γιατί αυτό που λες εσύ το βιώνουμε εμείς, το βιώνει. Δηλαδή ακούμε όργια και τα ξέρεις πάρα πολύ καλά. Για μένα αυτό και μόνο σαν κουβέντα από την αρχή του είναι σε λανθασμένη βάση. Ο ΠΑΟΚ δεν οφείλει να κάνει τίποτα παρά να ενεργοποιείται στην όπου θέλει να το πιστέψει. Δεν είναι ο ΠΑΟΚ ούτε κυνηγός ούτε τιμωρός των ανθρώπων που θέλουν να εκφράσουν την άποψή τους, φυσικά μέσα σε νόμιμα πλαίσια. Όταν ξεφεύγουμε από τα νόμιμα πλαίσια, υπάρχει δυνατότητα αντίδρασης. Αυτό γίνεται πολύ συχνά. Ναι, και πολύ συχνά υπάρχουν αγωγές και μηνύσεις. Δεν είναι. Το κομμάτι μας είναι ξεκάθαρο. Πόσες αγωγές και μηνύσεις έχετε κάνει?
πάνω από 12 τον τελευταίο χρόνο. Πάνω από 12? Από τις οποίες δεν έχει εκδικαστεί καμία, φυσικά. Και από τις οποίες όταν εκδικαστεί κάποια, τα πρόστιμα και οι τιμές που θα μπουν θα έχουν μια ακόμη πιο μακροπρόθεσμη, ένα πιο μακροπρόθεσμο χρόνο εκτέλεση. Αυτό, δηλαδή, επειδή δεν είναι γνωστό αυτό. Έχετε κάνει πάνω από 12 μηνύσεις και αγωγές σε ανθρώπους που έχουν θίξει πρόσωπα στον ΠΑΟΚ, την τιμή και την υπόλοιπη. Και υπάρχουν και δικάσιμοι οι οποίες πήραν αναβολή λόγω της απεργίας των δημοσιογράφων και πήγαν για του χρόνου. Σας λέω ότι ακόμα και εκεί. Των δικηγόρων. Των δικηγόρων. Ναι, συγγνώμη. Ακόμα σας λέω και εκεί ότι ο τρόπος αντίδρασης υπάρχει μέσα σε νόμιμα πλαίσια, αλλά και εκεί το σύστημα, έτσι, το δικαστικό, και ειδικά σε υποθέσεις που αφορούν media, δεν διευκολύνει κανέναν που θέλει να προστατευτεί. Είναι μία από τις παθογένειες. Όταν κάποιος με βρίζει επί μία εβδομάδα και το δικαστήριό του θα γίνει, ας πούμε, σε 2 χρόνια από τη στιγμή που με βρίζει, έχει και μικρή αξία. Σας βρίζει, ασκεί κριτική. Βρίζει. Το ασκεί κριτική, μα για όνομα του Θεού δεν θα έπρεπε να είναι ζητούμενο να κυνηγάμε αυτούς που ασκούν κριτική. Είναι θέμα του κοινού. Ζούμε σε δημοκρατικά καθεστώτα, ευτυχώς ακόμη, έτσι. Δηλαδή, αντί να κάνουμε την κουβέντα γιατί κάποιος, ας πούμε, έχει κοινό, βγάζοντας σχολή, καθόμαστε και συζητάμε γιατί, ας πούμε, δεν το κυνηγάει κάπως με κάποιον άλλο τρόπο μια ΠΑΕ, μια εταιρεία, μια ομάδα, ένα φυσικό πρόσωπο. Είναι ντροπή για το κοινό του πρώτα απ' όλα που αποδέχεται πράγματα τα οποία είναι στα όρια της ηθικής και της νομιμότητας. Είναι ντροπή για το κοινό του πρώτα απ' όλα. Και το ίδιο κοινό, αυτό είναι το παράλογο, το ίδιο κοινό που κάθεται και χαλάει τη διάθεσή του ή πιστεύει ή ακολουθεί έναν τέτοιον άνθρωπο, το ίδιο κοινό την άλλη μέρα το πρωί παίρνει τηλέφωνο για να μας ενημερώσει τι είπε εν λόγω και τι κάνουμε εμείς για να προστατευτούμε από τον εν λόγω. Ενώ που έχει δώσει τη δύναμη, ας πούμε, με την ακροαματικότητα. Δηλαδή, όλο αυτό το σκηνικό που περιγράφουμε γυρίζει, αντιστρέφεται, σώζεται η κατάσταση. Θεωρώ, γιατί ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να κερδίζει κάθε Κυριακή για να πηγαίνουν όλα καλά. Λέω, θα χάσει κιόλας. Αν ανατρέξετε στο άρθρο αυτό το οποίο συζητήσατε και αν κάποια στιγμή σας ενδιαφέρει ως εκπομπή να διαβάσετε ένα συγκεκριμένο κομμάτι, λέω σε ένα σημείο ότι το 2008 ήταν το πιο δύσκολο καλοκαίρι από αυτή την πλευρά. Από το πιο δύσκολο καλοκαίρι, γιατί ακόμα δεν είχαμε αξιολόγηση τι δύναμη έχει αυτός που δημιουργεί πρόβλημα. Δηλαδή, ήταν ένα καλοκαίρι το οποίο είχε μια τρομερά μεγάλη συσπήρωση, όπως αποδείχθηκε από τους δικούς μας αριθμούς, δηλαδή ένα sold out της αδιαρκείας σχεδόν. Πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την ομάδα κόσμος που είχε να έρθει στο γήπεδο δεκαετία να ψάχνει να βρει εισιτήριο και πρόσκληση, ας πούμε. Και εμείς, ανακοινώνοντας τις μεταγραφές, τις πρώτες μεταγραφές, οι οποίες δεν ήταν ίσως αυτές που περίμενε ο κόσμος, έτσι, ονόματα, αναφέρω ενδεικτικά μέσα τον Αναστασάκο, τον Μπακαγιώκο, τον Χαλιά και τον Ίβιτ, υπήρχε γκρίνια από συγκεκριμένες πηγές που ακόμη και σήμερα κάνουν αυτή τη δουλειά. Λοιπόν, εκείνες οι πηγές, λοιπόν, δημιούργησαν μια κακή διάθεση. Δεν θέλω να πω ακριβώς τη λέξη, έκανα να αισθανθούν χαζοί αυτοί που πίστευαν στο όραμα του χτισήματος μιας νέας ομάδας. Λοιπόν, για αυτή τους τη φθορά δεν απολογήθηκαν ποτέ και μάλιστα από τότε μέχρι σήμερα έχουν αποκτήσει και καλύτερο όνομα στα μίντια. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό δεν φταίει ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ απέδειξε ότι μπορεί να προσελκύσει τον κόσμο του, μπορεί να αγνοήσει αυτές τις φωνές. Ο ΠΑΟΚ σαν οργανισμός, δεν μιλάω για το γραφείο τύπου του ΠΑΟΚ τώρα ή για το αγωνιστικό κομμάτι, ότι μπορεί να απορροφήσει αυτούς τους κραδασμούς, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο που πιστεύει. Είναι αδιανόητο ο κόσμος, το εκατομμύριο φιλάθλων, ας πούμε, ή λίγο πάνω από το εκατομμύριο φιλάθλων του ΠΑΟΚ, να επηρεάζεται από 2-3 τοπικές στο μεγαλύτερο μέρος τις φωνές. Οι οποίοι εμπορεύονται το τυχολί, εμπορεύονται την απαξίωση, εμπορεύονται τον ανεμπισμό. Δεν μπορεί όλο το κοινό, οι περισσότεροι δεν τους ξέρουν αυτούς. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ αυτό που πρέπει να κάνει είναι να προσελκύσει, κάνοντας σωστά τη δουλειά του σε όλα τα επίπεδα, τον κόσμο που αγαπάει την ομάδα και θέλει να πιστέψει την ομάδα. Το κομμάτι των ανθρώπων που θέλουν μόνιμα να είναι αρνητικοί ή μόνιμα θέλουν να εκφράζουν μια άποψη αιρετική και συνήθως, ας πούμε, κόντρα σε όλα, αυτοί οι άνθρωποι και να μην
συσπηρωθούν γύρω από την ομάδα, δεν είναι τόσο μεγάλο το γκρουπ τους. Πάντως, για να το συζητάμε εμείς τώρα τόση ώρα, με αφορμή και αυτό το κείμενο που γράψετε εσείς στο επίσημο περιοδικό του ΠΑΟΚ, είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Έτσι το αντιμετωπίζετε κι εσείς, από ό,τι καταλαβαίνω, εσωτερικά στην ΠΑΕ. Είναι ένα πρόβλημα γενικό, σας λέω, εγώ το αντιμετώπισα έτσι και το αντιμετωπίζω έτσι στη ζωή μου. Θεωρώ ότι το 2016 ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της ανθρωπότητας είναι τα κακά αντανακλαστικά της απέναντι στο λαϊκισμό. Και αυτό το βλέπουμε σε πολλές χώρες και σε πολλά μέρη του πλανήτη και σε πολλές εκφάνσεις της ζωής μας. Όσον αφορά τον ΠΑΟΚ, λοιπόν, αυτό το κίνημα του λαϊκισμού, ναι, είναι ένα πολύ κουραστικό και πολύ ενοχλητικό κίνημα, αλλά είναι ένα πρόβλημα το οποίο ξεπερνιέται. Δεν νομίζω ότι απλά εμείς που είμαστε, εσείς που κάνετε αυτή τη δουλειά και εγώ που κάνω μια δουλειά αντίστοιχη με τη δικιά σας, εκπροσωπώντας όμως μια ομάδα, είμαστε οι δέκτες, έτσι, οι άμεσοι δέκτες αυτού του κοινού. Τι να κάνουμε, είναι ένα από τα άσχημα της δουλειάς, έχουμε τόσα καλά να περηφανευτούμε ότι έχουμε τη δουλειά μας, είναι τέτοια χαρά να ασχολούμαστε με αυτή την ομάδα και με ένα τομέα τον οποίο αγαπάμε, που θα πρέπει να υπομείνουμε και αυτό. Mm-hmm. Δεν χρειάζεται να το μεγαλοποιήσουμε. Έχετε και μεγαλύτερη δύναμη. Είπατε ότι ένα κομμάτι, κατά την εκτίμησή σας, ένα ποσοστό της αύξησης των διαρκείας οφείλεται στο ότι έχει ο κόσμος την αίσθηση πως αλλάζει το πράγμα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Πριν λίγους μήνες εσείς μας είπατε, βεβαίως και ο κύριος Ιβάν Σαββίδης, ότι ο ΠΑΟΚ δεν πρόκειται να κατέβει στο πρωτάθλημα αν δεν αλλάξουν οι όροι κτλ. Το είπε και κάτι πριν από δύο μέρες. Σας λέω τώρα, αν ξεκινήσει το πρωτάθλημα και αν έχουμε μία από τα ίδια ή σε μικρότερο ποσοστό, γιατί τόσο χάλια δεν μπορεί να πάει η κατάσταση, έχετε σκεφτεί τι κριτική θα ασκηθεί και πάλι στον ΠΑΟΚ? Δεν μπορούμε να πάμε με το. Έχοντας στο μυαλό μας. Είναι πολύ επικίνδυνο. Είναι πάρα πολύ, να γίνουν πάρα πάλι πολύ τα ίδια. Σοβαρό, ναι. Είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα της αντιμετώπισης αυτού του παρασκηνίου. Ενδεχομένως κάποιος που περιμένει ότι αυτό το έκτρωμα μπορεί να το έκτρωμα που χτίζεται επί μια εικοσαετία, ναι, μπορεί, ναι, να γκρεμιστεί μέσα σε μία μισή σεζόν ή ένα μήνα, έκανε λάθος. Έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα. Έχουμε δεχτεί πάρα πολύ μεγάλη κριτική για το ότι δεν είχαμε καταφέρει την προηγούμενη δεκαετία, ας πούμε, να το καταπολεμήσουμε οριστικά. Έχουμε φτάσει στο σημείο που ακόμη και το ίδιο το σύστημα παραδέχεται στην ουσία την ήττα του και προσπαθεί να βρει τρόπους επιβίωσης ή τρόπους, αν θέλετε, να καθυστερήσει την εξόντωσή του. Αλλά από την άλλη δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτό το σύστημα έχει βαθιές ρίζες και πολύ μεγάλη δύναμη. Όποιος περιμένει ότι θα πέσει έτσι εύκολα, μάλλον πλανάται. Θεωρώ λοιπόν ότι φτάνουμε στο τέλος με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, αλλά τουλάχιστον μέχρι τον Οκτώβριο για τις εκλογές της ΕΠΟ, οριστική λύση δύσκολα να βρεθεί από ό,τι δείχνει. Δεν φαίνεται να υπάρχει δηλαδή η τσίπα ή, ναι, η αξιοπρέπεια που να οδηγήσει σε παραιτήσεις. Θα υπάρχουν αντιδράσεις και, εν πάση περιπτώσει, θα προσπαθήσουν να κάνουν όσο το δυνατόν να δημιουργήσουν μεγαλύτερη φθορά σε όλους όσους τους πολέμησαν και ενδεχομένως αυτό να είναι και το αναμενόμενο. Ο ΠΑΟΚ τι συγκεκριμένα θα ζητήσει για να... Σίγουρα αλλαγή της σχέσης για να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Σίγουρα δεν μπορεί να ξεκινήσει με αυτή την σχέση το πρωτάθλημα. Γιατί η διαιτησία, ας πούμε, είναι η αιχμή του δόρατος, της εκτελεστικής πλευράς του συστήματος. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να δεχτούμε να ξεκινήσει να οριστούν διαιτητές στο πρωτάθλημα από τη συγκεκριμένη κέρδη. Από μια άλλη τριάδα. Το Βίτσα στέλνουν σήμερα. Υπάρχουν πάρα πολλές συζητήσεις. Δεν θέλω να μπούμε σε περιπτωσιολογία. Ναι. Το πρώτο θέμα που πρέπει να γίνει είναι να αλλάξουν οι αρχές και ο τρόπος διοίκησης της ΕΠΟ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, και μέχρι να γίνει αυτό που θα γίνει τον Οκτώβρη, το αργότερο, δεν μπορεί αυτή η ΚΕΒ, η διορισμένη από αυτήν την ΕΠΟ, να κάνει τις επιλογές των διαιτητών σε δικά μας παιχνίδια. Καλά, και την επόμενη ΚΕΒ δεν θα μιλήσει. Γιατί θεωρώ κιόλας προσωπικά ότι γνωρίζοντας ότι αποχωρούν θα προσπαθήσουν να κάνουν το μεγαλύτερο δυνατό κακό φεύγοντας. Ναι, έχουν και εκδικητικότητα. Χάνουν πολύ μεγάλα προνόμια, τα χάνουν από πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους και ο Ιβάν Σαββίδης είναι ίσως ο σημαντικότερος πολέμιός τους από την αρχή της παρουσίας στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι θα προσπαθήσουν να κάνουν το μεγαλύτερο δυνατό κακό, να προκαλέσουν τη μεγαλύτερη δυνατή φθορά στον Ιβάν Σαββίδη, έστω φεύγοντας. Είναι εκδικητική, είναι αναμενόμενο αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Κάτι τελευταίο, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα, προέκυψε τώρα το καλοκαίρι και δεν ξέρω τι σκέφτεστε. Αφορά την τιμωρία βεβαίως του γηπέδου και της θύρας 4, που είναι πολύ ιδιαίτερο κομμάτι της Τούμπας, είναι πολύ μεγάλο κομμάτι του γηπέδου της Τούμπας. Δεν υπήρξε κάποια αντίδραση από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ.
Τι γίνεται, υπάρχει, αυτό ήταν, αποφάσισε ο κύριος Κοντονής, κλείνει θύρα 4, 9.000 θέσεις μέχρι τα τέλη Οκτωβρίου και τελείωσε, αυτό ήταν. Μας προκαλεί πολύ μεγάλο πρόβλημα, μας λυπεί το ότι θα δώσουμε τα πρώτα μας παιχνίδια χωρίς το πιο έτσι, δυναμικό κομμάτι της κερκίδας. Κάναμε όλες τις δυνατές ενέργειες για να τουλάχιστον να μειωθεί η ποινή και είμαστε σε αναμονή γι' αυτό. Μόλις έχουμε την οριστική απόφαση θα κάνουμε και μία αξιολόγηση. Κοιτάξτε να δείτε, είμαστε από τις ομάδες που έχουμε ζητήσει αποτελεσματικά μέτρα κατά της βίας, ισονομία, πολύ βασικό. Και αν θέλετε έτσι παρέμβαση της πολιτείας. Εμείς το έχουμε ζητήσει και το έχουμε προκαλέσει. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία θα γίνουν και λάθη. Και γίνανε και λάθη και θα γίνουν και λάθη. Και θα είναι οι περιπτώσεις που θα αισθανθούμε ότι αποτελούμε, αν θέλετε, την ηφηγένεια για να, για να αποδείξει η πολιτεία, ας πούμε, ότι κρατάει ίσες αποστάσεις από όλες τις ομάδες. Σίγουρα εμείς θα προασπίσουμε τα συμφέροντά μας όπως θα έκανε οποιαδήποτε ομάδα μέσα στο νόμιμο πλαίσιο στο οποίο ζητάμε να είναι αυστηρό. Δηλαδή δεν θα ξεχάσουμε ξαφνικά τις πάγιες απαιτήσεις μας για συνολικές αλλαγές στο ελληνικό ποδόσφαιρο μόνο και μόνο, ας πούμε, για να κερδίσουμε περιπτωσιολογικά να έχουμε την εύνοια σε μια απόφαση. Όμως απαιτούμε δικαιοσύνη. Και η δικαιοσύνη σημαίνει όχι κινήσεις πολιτικής, αλλά κινήσεις πραγματικής τιμωρίας όπου χρειάζεται και πραγματικής αθώσεις όπου δεν υπάρχουν ενοχοποιητικά στοιχεία. Δεν χρειάζεται τώρα να τα τσουβαλιάσουμε όλα και ακριβώς επειδή θέλουμε να δείξουμε, ας πούμε, ότι είμαστε κρατάμε ίσες αποστάσεις ή είμαστε αυστηροί απέναντι σε όλους να κοπανάμε τα κεφάλια όποιος μας δίνει την παραμικρή αφορμή. Νομικά δηλαδή υπήρχε περιθώριο αντίδρασης, έχει αντιδράσει ΠΑΕΠΑΚ νομικά. Ναι. Πρώτα νομικά και μόλις μόλις εξαντληθούν όλα αυτά τα μέσα θα πάρουμε και θα αξιολογήσουμε και δημόσια για την απόφαση. Πάντως ο ΠΑΟΚ είναι η μοναδική ομάδα που φαίνεται να κοιτάει το γενικό καλό, εντάξει. Γιατί οι υπόλοιπες ομάδες μάλλον αναπερίπτωση λειτουργούν και το κορυφαίο παράδειγμα είναι ότι ο ΠΑΟΚ στην περίπτωση των ετοιμάτων της ΝΟΒΑ είναι η μοναδική ομάδα που δεν έχει υπογράψει επέκταση αλλά ουσιαστικά σιγοντάρει έστω διακριτικά στις αλλαγές που ζητάει. Δεν βλέπω την ίδια βούληση όμως και από τους 12 μικρούς που αντιλαμβάνονται ότι πρέπει να γίνει πιο εμπορικό το προϊόν, αλλά σφυράνε αδιάφορα ή τέλος πάντων τον Παναθηναϊκό. Δεν πρέπει να κρίνουμε εύκολα ομάδες που η επιβίωσή τους κρίνεται από πολύ συγκεκριμένα έσοδα. Δεν πρέπει να κρίνουμε αυστηρά τις ομάδες που ως πρώτο μέλημα έχουν την οικονομική τους επιβίωση. Μα δεν αναφέρομαι εγώ στην οικονομική τους επιβίωση, αλλά ίσα στην εμπορικότητα των. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω τι εννοώ. Όταν ένα σύστημα στο ελληνικό ποδόσφαιρο έχει αναγκάσει τις μικρές ομάδες να σκύβουν το κεφάλι για να επιβιώνουν, αλλιώς να τους κόβονται επιχορηγήσεις, να τους κόβονται έσοδα, να τους κόβονται βαθμοί μέσα ή έξω από τα γήπεδα. Όταν λοιπόν επί χρόνια, επί πολλά χρόνια αυτό το πράγμα σε μια μικρή ομάδα, το μικρή εισαγωγικά παρακαλώ για να μην παρεξηγηθεί κανένα, όταν γίνεται συνείδηση σε όλες αυτές τις ομάδες ότι για να επιβιώσουν πρέπει να σκύψουν το κεφάλι, μην περιμένουμε ότι μια μέρα στην άλλη θα πιστέψουν ότι έχουν βρει τόσο δυνατούς συμμάχους που πραγματικά είμαστε εμείς, πραγματικά τουλάχιστον για την ΠΑΕΠΑΟΚ, είμαστε πραγματικά με κόστος σύμμαχοι τους, να χάσουμε εμείς χρήματα προκειμένου να είναι οικονομικά ανεξάρτητες οι υπόλοιπες ομάδες. Είναι δύσκολο να το πιστέψουν από τη μία μέρα στην άλλη. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, επειδή το είπατε και ευχαριστώ που το είπατε, μπορεί να μην θέλετε να δώσετε αυτή την έννοια, αλλά εγώ θα σας το βάλω σε αυτή τη βάση. Ο ΠΑΟΚ, όταν λέμε ότι είναι ξεχωριστός σύλλογος, είναι στις πράξεις και δεν είναι ξεχωριστός σύλλογος μόνο στα λόγια ή μόνο, ας πούμε, σε επικοινωνιακά, όπου τον παίρνει επικοινωνιακά να το παίξει ξεχωριστός. Ο ΠΑΟΚ είναι ξεχωριστός γιατί δεν βάζει το προσωπικό του όφελος πάνω από όλα τα άλλα. Ασφαλώς δεν είμαστε και αφελείς. Ασφαλώς και σε ένα πρωτάθλημα αγωνιστικό που όλες οι ομάδες διεκδικούν πολύ συγκεκριμένους στόχους, δεν θα υπερασπιστούμε τα συμφέροντά μας. Μην πάμε στο άλλο άκρο, αλλά δεν θα το κάνουμε και έχουμε την εντολή, τουλάχιστον να μην είναι αυτό το ζητούμενό μας, έχουμε την εντολή από τον Ιβάν Σαββίδη, δεν θα το κάνουμε με παράνομους τρόπους ή με ανήθικους τρόπους. Γιατί και το ηθικό δεν είναι πάντα, μάλλον το νόμιμο δεν είναι πάντα και το ηθικό. Ούτε θα ψάξουμε να βρούμε παράθυρα, να διαφύγουμε, νομικά παράθυρα για να διαφύγουμε από κάποιες ευθύνες που έχουμε
που προκύπτουν από το μέγεθός μας, ούτε λοιπόν θα αφήσουμε τις υπόλοιπες ομάδες χωρίς την υποστήριξη που τους προσφέρει μια πραγματικά μεγάλη ομάδα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εμείς δεν θέλουμε να υποκαταστήσουμε ένα σύστημα που τους έχει κάνει να νιώθουν αναξιοπρεπείς. Θέλουμε να τους βοηθήσουμε να βρουν τα πατήματά τους και να ανακτήσουν την αξιοπρέπειά τους, την επιβίωσή τους, την οικονομική. Μάλιστα. Και όλα αυτά, ακόμη και αν εμείς έχουμε κόστος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση που επεκτάθηκε σε πολλά και διάφορα θέματα τα οποία δεν μπορούμε να συζητήσουμε κάθε μέρα. Κάτι τελευταίο έτσι και πολύ εύκολο, οι μεταγραφές του ΠΑΟΚ τελείωσαν. Τώρα τι θέλετε από μένα, να κάνει τον ήρωα. Ή μήπως παίζει ρόλο η πρόκριση ή ο αποκλεισμός από το Champions League. Έπεσε και το τυπικό ότι τσεκάζει τις αδυναμίες. Η κουβέντα που έχει υποθεί ήδη από τους αρμόδιους του αγωνιστικού τμήματος, από τον προπονητή δηλαδή και από τον τεχνικό διευθυντή και πρόεδρο τον κύριο Μίχελ, είναι ότι οι μεταγραφές τελείωσαν. Βάλτε έναν αστερίσκο στο ότι υπάρχει σε εξέλιξη το θέμα μιας μεταγραφής που γνωρίζετε εδώ και τόσο καιρό που φαίνεται να πηγαίνει προς την ολοκλήρωσή της σήμερα αύριο. Ναι. Και πάντα, γιατί είναι αυτονόητο, αλλά κάποιες φορές πρέπει να εξηγούμε και το αυτονόητα, πάντα έχει τα μάτια σου ανοιχτά σε μια μεταγραφική περίοδο για την περίπτωση που προκύπτει κάτι εξαιρετικό. Κάτι εξαιρετικό σημαίνει ένα παίχτη που μπορεί να μην τον είχε στον προγραμματισμό σου, αλλά είναι τόσο καλός και σε τέτοια οικονομικά δεδομένα που θα είναι κρίμα να μην ασχοληθείς μαζί του, να μην δυναμώσει την ομάδα σου κι άλλο. Και ασφαλώς και η ομάδα ήδη έχει ξεκινήσει τις αγωνιστικές της υποχρεώσεις. Ξεκινάει από την Τρίτη τα επίσημα και πολύ σημαντικά της μάτς, και μέσα από τα επίσημα μάτς μπορεί να φανούν πράγματα τα οποία δεν είχαν φανεί μέχρι σήμερα στην προετοιμασία. Αυτό γίνεται πάντα. Κάθε χρόνο είναι αυτονόητο ότι βλέπεις κάποιες παραπάνω ελλείψεις ή κάπου να είσαι πιο δυνατός από ό,τι υπολόγιζες, γιατί κάποιο παιδί έβγαλε πολύ δυνατή προσωπικότητα την οποία δεν την είχες δει στις προπονήσεις. Είναι πράγματα που συμβαίνουν καθημερινά στο ποδόσφαιρο, γι' αυτό το λατρεύουμε, γιατί είναι αναγκαστικό. Τελευταίο πάνω στο κομμάτι αυτό. Είδατε ποτέ έναν προγραμματισμό να ξεκινάει και να τελειώνει με τον ίδιο τρόπο? Εντάξει. Όχι, απόλυτα όχι. Τα σχέδια του χάρτη ποτέ δεν βγαίνουν στο χόρτο. Είναι άλλο το χάρτη ή άλλο το χόρτο. Συνήθως λοιπόν υπάρχουν μικρές ανατροπές. Η αποτελεσματικότητα ενός προγραμματισμού φαίνεται στην ταχύτητα που εκτελείται, πρώτον, στο πόσο γρήγορα καλύπτεις τα κενά, και δεύτερον, στο πόσο γρήγορα προσαρμόζεις στις ανάγκες που προκύπτουν. Νομίζω ότι τέτοια πράγματα έχω δει πολλές φορές ποτέ. Και στο χρόνο και πιο δύσκολα, αλλά και τώρα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για τη συζήτηση. Καλή χρονιά, καλή σεζόν. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.